Θυμάμαι ήμουν 12 χρονών, όταν ξύπνησα με αίματα στα σεντόνια μου. Κατέβηκα να δω τη μητέρα μου φωνάζοντας. Όλο μου το κρεβάτι είναι μέσα στα αίματα. Εκείνη ξέσπασε σε κλάματα. Τώρα καταλαβαίνω γιατί η μητέρα μου έκλαψε εκείνη τη μέρα. Εκείνη η στιγμή σηματοδότησε την είσοδό μου στον κόσμο της θηλυκότητας. Ένας κόσμος στον οποίο πρέπει να χαμογελάμε καθημερινά. Ένας κόσμος στον οποίο πρέπει να ονειρευόμαστε να επιλεχθούμε από έναν άνδρα για να αναθρέψουμε τα παιδιά του. Έχω πιστέψει σε αυτό το επίσημο κληροδότημα που επιβάλλεται στις γυναίκες. Αυτές μερικές φορές εμπιστεύονται. Μέχρι τη μέρα που βρήκα τον εαυτό μου, ακόμα πιο όμορφο, όταν επέλεξα πώς να διαχειριστώ το σώμα μου. Όταν δεν θα χρειαζόταν να είμαι όμορφη κάθε μέρα και νέα για πάντα. Όταν η απόλαυσή μου δεν θα θεωρούταν απαγορευμένη, αλλά ωραία.